Σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί αδελφοί, η αιτία που περνάμε σε αυτόν τον κόσμο, πόνος, θλίψεις, δοκιμασία, είναι τρεις αιτίες. Η πρώτη αιτία είναι η αμαρτία. Η ίδια η αμαρτία μας οδηγεί στο κρεβάτι του πόνου. Η δεύτερη αιτία που περνάμε δοκιμασία είναι για να δοξαστεί το όνομα του Θεού. Και η τρίτη αιτία για την ταπείνωση. Το Ευαγγέλιο που ακούσαμε σήμερα είναι η θεραπεία του εκγενετής τυφλού. Η περικοπή αυτή είναι γραμμένη στο 1ο κεφάλαιο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, στίχη 1:38. Η αιτία που πέρασε αυτός ο άνθρωπος, πόνος, θλίψεις και δοκιμασία, ήταν για να δοξαστεί το όνομα του Θεού. Και πώς εδοξάστη το όνομα του Θεού? Αλλά ας δούμε με τη σειρά πως έχουν τα πράγματα. Ο Χριστός και οι μαθητές περπατάνε στους δρόμους και στις πλατείες της Ιερουσαλήμ. Στον δρόμο συναντάνε αυτόν τον άνθρωπο και οι μαθητές ρωτάνε τον Χριστό: Ραβί, τις ήμαρτεν ούτως ή οι γονείς αυτού είναι ατυπλός γεννητή? Που σημαίνει, διδάσκαλε, ποιος αμάρτησε, αυτός που ακόμα ήταν στην κοιλιά της μητέρας του, ή οι γονείς το αμάρτησαν και χάρη της αμαρτίας των γονέων τα πληρώνει αυτός ο άνθρωπος? Απεκρίθη Ιησούς: ούτε ούτως ήμαρτεν ούτε οι γονείς αυτού, αλλή να φανερωθεί τα έργα του Θεού είναι αυτό. Και ο Χριστός τους είπε: ούτε αυτός αμάρτησε, αλλά ούτε οι γονείς του. Γεννήθηκε τυφλός για να δοξαστεί και να φανερωθεί το όνομα του Θεού. Και πώς εφανερώθηκε το όνομα του Θεού από αυτόν τον άνθρωπο? Ιδού, Ιάννα, αγαπητοί αδελφοί, στα σημέρα του Χριστού δεν θα υπήρχε αυτός ο άνθρωπος για να τον θεραπεύσει ο Χριστός? Πώς θα έδειχνε ο Χριστός την ταυτότητά του, την καταγωγή του, ποιος είναι, από που ήρθε και που θα πάει? Έτσι, με την θεραπεία του τυφλού επανέρωσε την ταυτότητά του, ποιος είναι, από που ήρθε και που θα πάει. Και πώς την εφανέρωσε? Ιδού, στη Παλιά Διαθήκη, στην Γέννηση, στη Δημιουργία, στο 2ο κεφάλαιο, 7 στίχο, βλέπουμε εκεί ότι ο Θεός και Πατέρας του Κυρίου μας Ιησού Χριστού πήρε χώμα, έκανε πυλό λάσπη και έπλασε τον πρώτον άνθρωπον. Έπλασε ο Θεός τον άνθρωπον χουν από τη γης και ενεφύσισε στο πρόσωπον αυτού και γένετο ο άνθρωπος εις ψυχήν δώσαν, λέγει η Γραφή. Κάτι τέτοιο, αδελφοί μου, εργάζεται και ο Χριστός. Έσκυψε στη γη, πήρε στα ευλογημένα του χέρια χώμα και με το σάλιο του έκανε πυλό λάσπη, το επέχεσε στα μάτια του τυφλού. Του είπε να πληθεί, πλήθηκε ο άνθρωπος και του ήρθε το φως. Εργάστηκε ο Χριστός το έργο του Πατέρα του. Γι' αυτό συχνά έλεγε στους γραμματείς και φαρισαίους: ο πατήρ μου έως άρτη εργάζεται, καγώ εργάζομαι. Αλλά δεν φτάνει όμως ότι το θεραπεύει, αλλά τον κάνει και θεολόγο και τον στέλνει να κηρύξει ποιος του άνοιξε τα μάτια. Και πού το στέλνει, παρακαλώ? Στον απλό λαό? Όχι. Το στέλνει στους αρχιερείς, γραμματείς και φαρισαίους, σε αυτούς που κρατούσαν στα χέρια τους την Αγία Γραφή, την Παλιά Διαθήκη. Και αφού το ρωτάνε οι
γραμματείς και οι Φαρισαίοι, μια, δυο, τρεις φορές, ποιος σου άνοιξε τα μάτια? Και ο άνθρωπος τους είπε, μίλησε την αλήθεια, δεν φοβήθηκε, ας τον κατηγορούσαν αυτοί. Τους είπε ότι κάποιος άνθρωπος που λέγεται Ιησούς έκανε λάσπη, που επέκλεισε τα μάτια, πλήθηκα και βλέπω. Αλλά οι ίδιοι όμως δεν ήθελαν να πιστέψουν ότι πράγματι τον εθεράπευσε ο Ιησούς. Γι' αυτό λένε και στους γονείς, αυτός είναι ο γιος σας που πράγματι λέτε ότι γεννήθηκε τυφλός, και πώς τώρα βλέπει, ποιος του άνοιξε τα μάτια? Και οι γονείς είπαν ότι πράγματι αυτός είναι ο γιος μας και ότι γεννήθηκε τυφλός. Ποιος όμως του άνοιξε τα μάτια δεν ξέρουμε. Αυτός ηλικία έχει, είναι μεγάλος, αυτός θα σας πει. Αλλά ο εγωισμός όμως, αδέρφια μου, δεν τους άφησε πάλι να πιστέψουν ότι τον εθεράπευσε ο Χριστός. Γι' αυτό βλέπουμε ότι ήθελαν να διαστρέψουν και την πίστη του ανθρώπου, ώστε ούτε ο ίδιος ο άνθρωπος που θεραπεύθηκε να μην πιστεύσει ότι πράγματι τον εθεράπευσε ο Ιησούς. Γι' αυτό του είπαν, δόξαν το Θεό, εμείς είδαμε ότι ο άνθρωπος ούτως αμαρτωλός εστίν. Δόξασε το Θεό, του είπαν, που σε θεράπευσε. Εμείς γνωρίζουμε πολύ καλά ότι αυτός ο Ιησούς είναι αμαρτωλός. Απεκρίθουν εκείνος και είπε, ή αμαρτωλός εστί, ουκ είδα, εν είδα ότι τυφλώσον άρτη βλέπω. Εκείνος όμως ο άνθρωπος τους είπε, αν είναι αμαρτωλός δεν ξέρω, ένα ξέρω, ενώ ήμουνα τυφλός, τώρα βλέπω. Είπον δε αυτό πάλι, τι επίεις εσύ, πώς συνήξες σου τους αφθαμούς? Τον ξαναρωτάν πάλι, τι σου έκανε, πώς σου άνοιξε τα μάτια? Απεκρίθη αυτής, είπον ημιν ήδη και ουκ εκούσατε, τι πάνε θέλετε ακούειν, μη και εμείς θέλετε αυτού μαθητέ γενέστε? Και ο άνθρωπος τους είπε, σας είπα τόσες φορές, αλλά δεν με ακούσατε. Τι πάλι θέλετε να με ακούσετε? Μήπως και εσείς θέλετε να γίνεστε μαθητέ του? Ελιδόρισαν αυτόν και είπαν, σύ ή μαθητής εκείνου, εμείς δε του Μωυσέως εσμέν μαθητέ. Εμείς είδαμε ότι Μωυσή λελάληκεν ο Θεός, τούτον δε ουκ είδαμε πόθεν εστίν. Αφού τον ήβρισαν τον άνθρωπο, τον κατηγόρησαν, του είπαν, εσύ είσαι μαθητής του, εμείς είμαστε του Μωυσέως μαθητέ. Εμείς ξέρουμε πολύ καλά ότι ο Θεός στον Μωυσήν ελάλησε, αυτόν δεν ξέρουμε από πού είναι. Είχαν ιδέες για τον εαυτόν τους ότι ήταν μαθητέ του Μωυσέως. Δυστυχώς όμως, αδέλφια μου, ούτε του Μωυσή ήταν μαθητέ, ούτε στον νόμο του Μωυσέως είχαν πιστέψει. Σε μια ομιλία ο Χριστός στο 5ο κεφάλαιο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, στίχοι 45-47, εκεί κρίνει τους γραμματείς και φαρισαίους και τους λέει, μη δοκείτε ότι εγώ κατηγορήσω ημών προς τον Πατέρα, έστειν ο κατηγορών ημών Μωυσής, ίσον ημείς ήλθήκατε. Επιστέψατε Μωυσή, επιστέψατε ανεμή, περί γαρεμού εκείνος έγραψεν, δε της εκείνου γράμμασιν ου πιστεύετε, πώς τους εμείς ρήμασιν πιστέψετε? Να μην νομίσετε, τους λέγει, ότι εγώ θα σας κατηγορήσω προς τον Πατέρα. Όχι, είναι ο προφήτης Μωυσής που θα σας κατηγορήσει, που εσείς είχατε ελπίσει στο Μωυσή, αλλά ούτε στο Μωυσή είχατε πιστέψει, διότι σε πολλά σημεία ο προφήτης Μωυσής μίλησε για μένα και εσείς όμως δεν τον ακούσατε. Και μάλιστα στο Δευτερονόμιο 18ο κεφάλαιο και 18 στίχο, εκεί ο Μωυσής λέγει για μένα ότι προφήτην ημίν αναστήσει Κύριος ο Θεός ημών εκ των αδελφών ημών, ως εμέ αυτό ακούσεστε. Αλλά εάν εσείς τα γράμματα του Μωυσέως δεν επιστέψατε, πώς θα πιστέψατε στα δικά μου λόγια?
Έτσι, αδέλφια μου, αυτοί έλεγαν ότι ήταν μαθητέ του Μωυσέως. Και συνεχίζει ο Ευαγγελιστής. Απεκρίθη ο άνθρωπος και είπεν αυτής, εγάρ τούτο θαυμαστόν εστίν, ότι εμείς ουκ είδατε πόθεν εστί και ανεοξέ μου τους οφθαλμούς. Είδαμε δε ότι αμαρτωλόν ο Θεός ουκ ακούει, ράντης Θεός εδυσί και το θέλημα αυτού πει τούτο ακούει. Εκ του αιώνος ουκ εκούστη ότι είναι τσέτης οφθαλμούς τυφλού γεννημένου. Ημιήνωτος παρά Θεού ουκ δυνατό πίνου δεν. Ο άνθρωπος, αδελφοί μου, πέρασε πόνους, θλίψεις και δοκιμασίες, όχι από την αμαρτία, ούτε για την ταπείνωση, αλλά για να δοξαστεί το όνομα του Θεού. Και ήρθε η ώρα που από αυτόν τον άνθρωπο εδοξάστηκε το όνομα του Χριστού. Όταν οι αρχιερείς, γραμματείς και φαρισαίοι τον απέρριψαν, στέλνει αυτόν τον άνθρωπο και τους λέγει, εν τούτου είναι ένα μεγάλο θαυμασμό, ενώ εσείς που πρωτήτερα μου είπατε ότι είναι αμαρτωλός, τώρα μου λέτε ότι είναι άγνωστος. Αυτός που μπροστά στα μάτια σας φαίνεται και σαν αμαρτωλός και σαν άγνωστος, μου άνοιξε τα μάτια. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι ο Θεός τους αμαρτωλούς δεν τους ακούει, αλλά αν κανείς θα είναι Θεός ευής και το θέλημά του θα κάνει, εις αυτόν ο Θεός ακούει. Από την αρχή της δημιουργίας δεν ακούστηκε ότι κάποιος άνοιξε μάτια τυφλού γεννημένου. Και αν αυτός ο άνθρωπος που μπροστά σας φαίνεται και σαν αμαρτωλός και σαν άγνωστος δεν θα ήταν απεσταλμένος από το Θεό, δεν θα μπορούσε να κάνει τίποτε. Απεκρίθησαν και είπαν αυτό, εν αμαρτία εσύ εγινήθης όλος και εσύ διδάσκεις ημάς, και εξέβαλον αυτόν έξω. Αφού έδωσε αυτή τη μαρτυρία, αδελφοί μου, αυτός ο άνθρωπος, τότε ο εγωισμός τους δεν τους άφησε πάλι. Γι' αυτό του είπαν, εσύ που γεννήθηκες βουτυγμένος στην αμαρτία, ότι το να γεννηθείς τυφλός, αυτό δείχνει την αμαρτωλότητά σου. Και εσύ θα διδάσκεις εμάς, που εμείς οι περισσότεροι είμαστε μορφωμένοι και γνωρίζουμε την Αγία Γραφή, την Παλιά Διαθήκη. Και τον έβγαλαν, λέγει ο Ευαγγελιστής, με τις κλωτσές έξω από εκεί που γινόταν η συζήτηση. Ήκουσε ο Ιησούς ότι εξέβαλαν αυτόν έξω και ευρών αυτόν είπεν αυτό, «Συ πιστεύεις εις το Υιόν του Θεού?» Αφού άκουσε ο Χριστός ότι τον έβγαλαν με τις κλωτσές έξω από εκεί που γινόταν η συζήτηση, τον ξαναβρήκε μια άλλη φορά ο Χριστός και του είπε, «Συ παιδί μου, αντίθετα από την απιστία των αρχιερέων, γραμματέων και φαρισαίων, πιστεύεις στον Υιόν του Θεού?» Απεκρίθη εκείνος και είπε, «Και τι σε τι, Κύριε, ή να πιστεύσεις αυτό?» Ο άνθρωπος του είπε, «Ποιος είναι, Κύριε, ο Υιός του Θεού, για να τον πιστέψω?» Είπε δε αυτό ο Ιησούς, «Και εόρακα σε αυτόν και ο λαλών μετά σου εκείνος εστίν». Και ο Χριστός του είπε, «Αυτό που βλέπεις κοντά σου, παιδί μου, αυτός που μιλάει μαζί σου, αυτός είναι ο Υιός του Θεού». Ο δε έφη, «Πιστεύω, Κύριε», και πως εκκίνησε αυτόν. Και ο άνθρωπος του είπε, «Πιστεύω, Κύριε», και τον προσεκίνησε. Αυτά, αγαπητοί αδελφοί, με απλά λόγια μας διδάσκει το Ευαγγέλιο που ακούσαμε σήμερα. Η αιτία όμως που πέρασε αυτός ο άνθρωπος, πόνος, θλίψεις και δοκιμασία, ήταν για να δοξαστεί το όνομα του Θεού. Γι' αυτό ας στη ζωή μας, διότι λίγα είναι τα χρόνια, αδελφοί μου, λίγα, το έχω πει και άλλη φορά, θα φύγουμε από τον κόσμο τούτο, όσα βάσανα και έχουμε. Αν περνάμε βάσανα για να δοξαστεί το όνομα του Θεού, ας μη γογίζουμε, αλλά με υπομονή καρτερία, σαν άλλο μεγάλο άνθρωπο, τον Υιό, που κανείς δεν δοκιμάστηκε σαν αυτόν, ούτε πρόκειται να
δοκιμαστεί σαν τον Ιωβολή να πούμε αυτά τα λόγια. Αυτός γυμνός εξήθων εκ κοιλίας μητρός μου, γυμνός και απελεύσομαι εκεί. Όσο Κύριος έδωξεν, ούτω και εγένετο ή το όνομα Κυρίου.